Γεια σας φίλοι μου, στο σημερινό βιντεάκι θα κάνουμε τις προβλέψεις του Μαρτίου με την αστρολογική τράπουλα του έρωτα που είδα ότι σας άρεσε πάρα πολύ. Εκείνο το βιντεάκι είχε πολλά views, είδα ότι σας άρεσε. Η αστρολογική τράπουλα του... Θα κάνουμε λοιπόν τις προβλέψεις του Μαρτίου με την αστρολογική τράπουλα του έρωτα. Λοιπόν, πάμε καταρχάς να πάρουμε μερικά ζώδια που θα πρωταγωνιστήσουν αυτό το μήνα Μάρτιο του 2025. Για να δούμε, λοιπόν, θα πρωταγωνιστήσει ο Ταύρος, ο Ζυγός και ο Σκορπιός. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε. Πάμε λοιπόν να δούμε με τον Κέλτικο Σταυρό τι θα μας βγάλει η αστρολογική τράπουλα του έρωτα. Θα πάρουμε λοιπόν για το μήνα Μάρτιο στα ερωτικά μας. Από εδώ και από εδώ. Για να δούμε. Ας πάρουμε και μερικούς χρησμούς από τους χάρτες της Σελήνης. Βέβαια πρέπει, δύο κάρτες από τη Σελήνη. Πολύ ωραία. Θα δούμε τι έχουν να μας πούν οι κάρτες. Αφροδίτη σε αντίθεση με Πλούτονα. Είναι η μία. Αφροδίτη σε τρίγωνο με Ερμή, Αφροδίτη σε αντίθεση με Ερμή και Αφροδίτη σε τρίγωνο με Κρόνο. Έχουμε λοιπόν τι περιέχει, θα περιλαμβάνει ο μήνας Μάρτιος εγκεφαλικά παιχνίδια με μεσολάβηση, τσοχτερά λόγια αλλά και σταθερότητα από τη μια. Και από την άλλη, πάθος, Αφροδίτη σε τρίγωνο με Άρη, σκληρή δουλειά, Αφροδίτη σε σύνοδο με Κρόνο, παραμυθένια εραστές, Αφροδίτη σε τρίγωνο με Σελήνη και ερωτικές πίθες, Αφροδίτη σε σύνοδο με Άρη. Πάρα πολύ ωραία. Να διαβάσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι σημαίνουν οι κάρτες μας. Λοιπόν, σημαίνει ότι για να διαβάσουμε λίγο τις κάρτες της Σελήνης. Η Σελήνη στον τρίτο οίκο και η Σελήνη στον ένατο. Βλέπουμε λοιπόν τον άξονα τρίτο ένατο που έχει να κάνει με πολυλογία, διορατικότητα, αντιστοιχεί στην κάρτα των διδήμων, περιπέτεια φιλοσοφία στον τοξότη. Δεν έχει σημασία λοιπόν τι λένε και τι κάνουν οι άλλοι. Εσείς είστε πρικισμένοι με αρκετή διορατικότητα για να βλέπετε την ουσία και διαισθάνεστε όλα τα κρυφά νοήματα. Βασιστείτε στη διαίσθησή σας για να βρείτε τη λύση σε δύσκολα προβλήματα. Το μειονέκτημα είναι πως έχετε την τάση να κουντσομπολεύετε, αλλά αυτό δεν γίνεται κακοπροαίρετα. Αν δεν γίνεται κακοπροαίρετα, δεν χάθηκε και ο κόσμος να κάνετε μερικά σχόλια για όσα διδραματίζονται γύρω σας. Η Σελήνη στον ένατο που αντιστοιχεί στον τοξότη σημαίνει πως θέλετε να ξανοιχτείτε και να εξερευνήσετε τον κόσμο. Ο τρόπος ζωής δεν σας ικανοποιεί και αποζητάτε λίγη περιπέτεια. Νιώθετε ισχυρή έλξη για άτομα από διαφορετικό εθνικό υπόβαθρο. Το ασυνείδητο σας γοητεύει. Είναι η κατάλληλη εποχή για να έρθετε σε επαφή με φίλους και συγγενείς που ζουν στο εξωτερικό και αφιερώστε λίγα λεπτά για να γράψετε ένα γράμμα ή να κάνετε ένα τηλεφώνημα και να ανανεώσετε τους δεσμούς σας. Αυτά είχα να σας πω, φίλοι μου.